αυτή τη μαχητική παρουσία σας σήμερα εδώ υπό βροχή. Και ας μιλήσουμε λίγο για τον καιρό, μιας και βρέχει. Κυριακή, 2 Δεκεμβρίου. Μια μέρα με κακοκαιρία, με βροχή και βρίσκονται εδώ αρκετοί άνθρωποι από την Αμαλιάδα και από άλλες περιοχές να στέκονται στη βροχή για να τιμήσουμε τα εγγένεια του νέου γραφείου της Χρυσής Αυγής. Η βροχή όμως συμβολίζει και άλλα πράγματα. Είναι η βροχή που περιμένει όλος ο ελληνικός λαός για να ξεβρωμίσει ο τόπος από τους κλέφτες, τους απατεώνες, τους λοποδίτες που λιμένονται 40 χρόνια την πατρίδα μας. Πριν κάποια χρόνια η Χρυσή Αυγή ήταν μερικές σταγόνες. Σήμερα είναι βροχή, είναι η βροχή που πέφτει. Μεθαύριο, με τη φροντίδα όλων μας και τις προσπάθειες όλων μας, θα γίνει καταιγίδα. Και τότε θα λογαριαστούμε και τότε θα δούμε ποιοι θα είναι εκτός νόμου και εκτός Βουλής και όλα αυτά τα φέτρα που ακούγονται σήμερα. Εκτός νόμου δεν μπορούν να θέσουν τις ιδέες. Ο Νίκος ο Μιχαλολιάκος, ο αρχηγός Χρυσής Αυγής, είπε χθες σε ένα κανάλι πολύ σωστά ότι ακόμα και αν μπορούσαν να μας θέσουν εκτός νόμου, που δεν γίνεται, εκτός δρόμου δεν γίνεται με τίποτα. Αυτό έχω να πω. Ο καθένας από εμάς εκπροσωπεί τη Χρυσή Αυγή. Ο καθένας από εμάς είναι ο καθρέφτης της Χρυσής Αυγής. Έχουμε ανθρώπους ξεχωριστούς. Μακριά από εμάς ο παλαιοκομματισμός, η λαμογιά και όλα αυτά που κυριαρχούν στα κόμματα του παλαιού κατεστημένου. Καλούς αγώνες λοιπόν και η νίκη είναι σίγουρα πολύ κοντά. Γεια σας συναγωνιστές, ζήτω η Ελλάδα μας!